μαζί σας, έστω και να μην το ξέρετε. Βλέπω ότι είναι μια πολύ σοβαρή. Τα τελευταία 3-4 χρόνια, ειδικά τον τελευταίο χρόνο, η ομάδα έδειξε την δυναμική της και ακούστηκε σε όλη την Ελλάδα. Από το Λουτράκι που είμαι εγώ μέχρι τη Βόρεια Ελλάδα, Καπελίσια και Βελγίος σίγουρα ακούστηκαν πολύ. Είναι μεγάλο βήμα για την ανάπτυξη αυτής της πόλης εδώ, γιατί είμαστε πολλοί, αλλά και θέλουμε μεγάλους ανθρώπους. Και πιστεύω ότι το μέλλον μας ανήκει. Ανοίξει αυτή την ομάδα να ξαναβρεθεί σίγουρα στα υψηλά σκαλιά που ήταν παλιότερα. Και πιστεύω θα γίνει αυτό. Ο κορμός υπάρχει. Εμείς είμαστε εδώ.